παλεύεται. Αυτό έχει ανάψει, όχι μπορεί να σπίξει. Το έχετε βρει. Έχετε βρει, άστα τα λεφτά, άστα τα λιβάνια. Γιατί έχω φωνησιώτες. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Παναγία Θεοτό και Παρθένε των χειρών ημών τα έργα κατευθυνών και συγχώρησιν των πνευμάτων ημών αίτησε εντοψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δύναμις, δύναμις, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Κύριος κρατεώμα του λαού αυτού, πρόσχομεν, σώσον το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Πράξεων των Αποστόλων το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομεν. Και τις ημέρες εκείνες πέψας ο Παύλος από Μιλήτου εις Έφεσο, μετεκαλέσαντο τους πρεσβυτέρους της Εκκλησίας, ώστε παρεγένοντο προς Αυτόν, είπεν αυτοίς. Εμείς επίσταστε από πρώτης ημέρας, αφής επέβηνη στην Ασία, πως με θυμών των πάντα χρόνων εγενέωμεν, δουλεύον το Κυρίο με τα πάσης ταπεινοφροσύνης. Και τα νυν παρατίθεμε ημάς αδελφοί, το Θεό και το λόγο της χάριτος αυτού, το δυναμένο επικοδομήσε και δούνε ημίν κληρονομία εν της υγειασμένης πάση αργυρίου ή χρυσίου ή ηματισμού, ουδεν ως επεθύμιξα αυτή γινώσκεται ότι τες χρύες μου και τη σούσιμετε μου υπηρέτησαν εχειρε αυτε. Πάντα υπέδειξα ημίν ότι ούτω κοπιώντας δι αντιλαμβάνεστε των ασθενούντων, μνημονεύετε τον λόγο του Κυρίου Ιησού, ότι αυτός είπε, μακάριον εστι μάλλον διδώνε ή λαμβάνει. Αλληλούια, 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 σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα τη σου. Πού είναι το πνεύμα. Τι γενιά θα έχουμε κάνει. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο προσκαλεσάμενος ο Ιησούς μαθητάς αυτού είπεν αυτής, είδατε ότι άρχοντες των εθνών κατακυριεύουσεν αυτόν και μεγάλοι κατεξουσιάουσεν αυτόν, ουχ ούτως έστε εν ημίν. Αλλώς αν θέλει εν ημίν μέγας γενέστε, έστε ημών διάκονος, και όσαν θέλει εν ημίν είναι πρώτος, έστω πάντων δούλος. Ως περ γάρ, ο Υιός του ανθρώπου, ουκ ήλθε διακονηθήν, αλλά διακονήσε, και δούνε την ψυχήν αυτού, λύτρων αντιπολό. Κόψε και κάτι. Δόξα σοι, Κύριε, εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν,
υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Καλλινίκου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού, του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών, του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών, και υπέρ του ευωδοθεί είναι αυτάς εν της υπέρ του ευσεβούς λαού έργης αυτών του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ του αγιαστή είναι το είδωρ τούτο τη δυνάμη και ενεργία και επιφυτής του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου Δεϊθόμεν, της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Ότι πρέπει σι πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου Δεϊθόμεν. Ο Θεός, μόνο το πικρόν είδωρο που Μωυσέως το λαός γλυκεί με τα ποιήσας και τα βλαβερέτα επέλυσε όλα τη θεραπεύσας και τα Ιορδάνια ρήθρα γιά σας διαφράντος σου επιφανία. Αυτός δέσποτα αγίασον το είδωρ τούτο τη δυνάμη και ενεργία και επιφυτής του Αγίου Πνεύματος και νέστε αυτό πάσα ερωμένης μεταλαμβάνωσε εξ αυτού ευλογίας πηγήν ιατρία παθών αγιασμών οίκων πάση επιβουλής ορατής και ωρά των λεξιτήριων. Ότι σών το κράτος και σου έστειν η βασιλεία και η δύναμης και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Πνεύματι σου. Ασκεφαλάσιμον το Κύριο κλείνομαι. Σίγαρη αγιασμός. Κύριε. Σίγαρη ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου νίκας της ευσεβέση κατέναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου νίκας της ευσεβέση κατέναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και το σών φυλά δια του σταυρού σου πολίτευμα. Του Κυρίου Δεϊθόμεν. Κύριε ο Θεός ημών ο πάσης αρχής και δυνάμεως την εξουσία να έχουν ουρανό και επί της γης δια Σαμουήλ προφήτου κλεξάμενος των δούλων σου Δαβίδ και θέμενος αυτό με τον λαό σου και τους δούλους σου τούτους ευδοκίσας την την αρχήν ηθήνη φύλαξον υπό τη σκέπη της αγαθότητος αξιών αυτούς κατά το σον θέλημα την πιστευθεί σαν αυτής αρχήν οικονομήσε. Ένδυσον αυτούς δύναμην εξύψους χάρη σε αυτής μακρότα ημερών δώσ' αυτής τες χερσήν αυτών σκύπτρων σωτηρίας ανάτυλον εν τες ημέρες αυτών δικαιοσύνη και πλήθος ειρήνης περίφραξον αυτούς την πανοπλία του Αγίου σου Πνεύματος χάρη σε αυτής προσλαμβάνεστε αλλήλους. Εν αγάπη ένσπυρον στην καρδία αυτών προσπολίτας, την προσπολίτα συμπάθειαν πάσαν εργασίαν της δεωμένης επιδεικνυμένους των δήμων εν σοφροσύνη και ειρήγην διάγειν ευδόκισον πάσαν ευθυμνίαν των επί της γης αγαθών και επί της αρχής αυτών δωρούμενος υπέρ του λαού σου είναι την καλήν αυτών ήρεμων και ησύχειων δύο διάγομεν πάση ευσεβία και σεμνότη. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχει και στο ξαναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παρακαλώ πολύ ο Κύριος, εκλεγμένος Κύριος Δήμαρχος και οι επιθυμούντες να δώσουν εκκλησιαστικών όρκων να ανέβουν στη σκηνή. Ο Κύριος Δήμαρχος θα θέσει το χέρι του Πτυρίου Ευαγγελίου. Οι άλλοι ή θα υψώσετε το χέρι σας
έτσι την δεξιά χείρα ή θα ακουμπήσετε στην πλάτη του κυρίου Δημάρχου. Παρακαλούμε όλους τους εκλεγμένους. Όλοι οι εκλεγμένοι που επιθυμούν να δώσουν εκκλησιαστικό όρκο. Για να δώσουν τον εκκλησιαστικό όρκο. Θα επαναλαμβάνετε όλοι μαζί. Έτσι. Ή έτσι. Ή να ακουμπάνε στο. Ανανέβαιναν, έλθουν όλοι επάνω. Ελάτε μόνο λίγο σύντομα. Η διαδικασία πρέπει να επιταχυνθεί γιατί οι αιρετοί από τις μικρές Κυκλάδες πρέπει να αποχωρήσουν άμεσα. Έτσι το χέρι σας. Έτσι, έτσι, έτσι. Ανεβήκαμε όλοι όσοι θα ορκιστούμε. Ορκίζομαι εις το όνομα της Αγίας και ομοουσίου και ζωοποιού και αδιαιρέτου Τριάδος και εις το Ιερόν Ευαγγέλιον να φυλάτω πίστην στην πατρίδα υπακοήν εις το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους και να εκπληρώ τιμίως και ευσυνειδήτως τα καθήκοντά μου. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός ελπίσιμον, δόξα σε. Ο Αναστάστα και γνωστός αληθινός Θεός ημών, τις πρεσβείες Παναχράνου και Παναμό Μαγιές Αυτομητρός, τον Αγίον Δόξον και Παναφένο Παστόλων και Δόξον και Καλνίκον Μαρτύρων, και ο Θεοφόρο Πατέρων ημών. Τον Σύο Πατέρα μου Νικοδήμου, τον Αγιορείτικο Νικολάου Απλανά, τον Αξίνο Αθανασίου και Κυρίλου των Παρίων, Αρσενίου και Φιλοθέο, τον Εν Πάρο, Τσέ Μητρόσιμο, Θεοκτήση, Μυθυμνέ Πάρο Ασκησάση, τον Αγίον Δόξο Αποστολή και Ευαγγελιστικό του Θεολόγου, Πατεοφτήρο Μάρτυρο Πολυκάρπου Σμήνη των Κεδεθών στο Πική Σιμών Εκκλησία, τον Αγίον και Δικαίων Θαυματώρων Ιωακήμ Κιάννη και του Αγίου Ενδόξου Αποστόλου Τίτου, Επισκόπου Γορτίνη σου και τη μνήμη επιτελούμε και πάνω των Αγίων, ελεήσε και σώσε εμάς ως αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Να είστε άξιοι, εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να έχετε υγεία, να σας δίνει ο Θεός δύναμη, φώτιση για να εκπληρώνετε τα υψηλά καθήκοντά σας, κύριε Δήμαρχε και λοιποί Δημοτικοί Σύμβουλοι Ορκισθέντες, προς το συμφέρον του ναξιακού λαού και του λαού των κατοίκων των μικρών Κυκλάδων. Δονούσας, Χινούσας, Ηρακλιάς, Κουφονησίων και να σας ευλογεί πάντοτε ο Θεός και να σας δίνει την φώτιση να επιτελείτε σωστά τα καθήκοντά σας. Να ζήσετε. Συγχαρητήρια. Καλό ρίζικη. Παρακαλούμε τους δημοτικούς και κοινοτικούς συμβούλους να καθίσουν στις θέσεις τους. Πάρε εσύ το σκητάλι. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλούμε τον Κύριο Λιανό να ορκίσει με πολιτικό όρκο τους Δημοτικούς Συμβούλους κυρίους κυρίους Βασίλειο Βρούτσι, Ιωάννη Κορέ και Αντώνιο Βασαλάκη, τον πρόεδρο του Σκαδού, Μιχαήλ Πάσουλα, τον πρόεδρο της Μονής, Αντώνη Λεγάκη και τους κοινοτικούς συμβούλους, Εμμανουήλ Βασαλάκη, Δημήτριο Φραντζέσκο και Δημήτριο Κορέ. Παρακαλώ να έρθουν στο βήμα. Δημήτρη. Παρακαλώ, κάντε λίγο ησυχία να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Καλή συνεργασία, καλή θητεία.
Παρακαλώ λίγο ησυχία. Ο κύριος Λιανός θα ορκίσει τους κυρίους Δημοτικούς Συμβούλους Βασίλειο Βρούτσι, Ιωάννη Κορέ, Αντώνη Βασελάκη, Κατερίνα Φωτάκογλου, τον πρόεδρο του ΣΚΑΔΟΥ Μιχάηλ Πάσουλα, τον πρόεδρο της Μονής Αντώνη Λεγάκη και τους κοινοτικούς συμβούλους Εμμανουήλ Βασαλάκη, Δημήτριο Φραντζέσκο και Δημήτριο Κορέ. Παρακαλώ ησυχία. Λοιπόν, καλημέρα σε όλους. Δηλώνω στην τιμή και στη συνείδησή μου. Δηλώνω στην τιμή και στη συνείδησή μου. Να είμαι πιστός στην πατρίδα. Να είμαι πιστός στην πατρίδα. Να υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους. Να υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους. Και να εκπληρώνω τίμια και ευσυνήθιτα τα καθήκοντά μου. Αντιπρόσωποι της Λαϊκής Συσπήρωσης δηλώνουν με βάση την τιμή για την συνείδησή σας πως στα πλαίσια της συμμετοχής στο Δημοτικό και στα τοπικά συμβούλια αλλά και έξω από αυτά θα υπηρετείτε και θα υπερασπιζόσαστε τα συμφέροντα και τις ανάγκες του λαού. Ορκιζόστε. Σεβασμιότατε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφερειάρχες, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Η διαδικασία επιταχύνθηκε για λόγους πρακτικούς, γιατί οι αιρετοί από τις Μικρές Κυκλάδες πρέπει να αποχωρήσουν εντός ολίγου. Καλή σας ημέρα, καλώς ήρθατε στο σπίτι της Δημοκρατίας, στο Δήμο. Καλούμε για ένα σύντομο χαιρετισμό τον κύριο Μανώλη Μαργαρίτη, τον απερχόμενο Δήμαρχο Νάξου και Μικρών Κυκλάδων. Σύντομα. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Έπαρχε, νεοεκλεγέντα Δήμαρχε, κύριοι της αυτοδιοίκησης, όλοι εκλεγμένοι και εμείς, κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Μαζευτήκαμε εδώ όλοι σήμερα, συγκεντρωθήκαμε για να κάνουμε μια σεμνή, αλλά και ιερή τελετή, όπως συνηθίζεται πάντα, την ορκομοσία του καινούργιου Δημοτικού Συμβουλίου, του καινούργιου Δημάρχου, του Δημήτρη Δουλιανού, μαζί με τους εκλεγέντες όλους, στο Δημοτικό Συμβούλιο Συμπολίτευση και Αντιπολίτευση. Αγαπητοί μου, πριν 9 χρόνια ακριβώς, πριν 10 χρόνια να το πούμε, το 2010, στην ίδια αίθουσα είχαμε συγκεντρωθεί τότε για να ορκιστεί η τότε Δημοτική Αρχή που ξεκινούσε, η δική μου Δημοτική Αρχή. Μια Δημοτική Αρχή η οποία θα με επιτραπεί να πω ότι άλλαξε την καθεστική ατάξη την τότε, άλλαξε το ρου της ιστορίας, άλλαξε κυριολεκτικά να πω την Άξο. Μια δημοτική αρχή η οποία, παρά το γεγονός ότι είναι συνδεδεμένη με την οικονομική κρίση, από την πρώτη μέρα απολαύσαμε, να χρησιμοποιήσω μέσα ομοιωματικά τη λέξη, την οικονομική κρίση, μέχρι και σήμερα που φεύγουμε. Παρά τα αυτά, αυτή η δημοτική αρχή αντιμετώπισε με τον καλύτερο τρόπο τα προβλήματά μας. 40 και 45 εκατομμύρια από ευρωπαϊκά προγράμματα έχουν πέσει μέσα στην Νάξο και στις Μικρές Κυκλάδες. Αυτή η Δημοτική Αρχή, η οποία ήταν 2 τετραετίες συνέχεια, υπήρξε μια Δημοτική Αρχή που είχε σύνεση και τάξη. Με αυτή τη σύνεση και την τάξη που διοικήσαμε, πήραμε τους καρπούς της. Αυτή η καρπή της πρώτης τετραετίας της δικής μου συνεχίστηκε και η καρπή αυτή ήταν τόσο πολύ που ο κόσμος, ο κόσμος, έτσι, ενέκρινε την σύνεση αυτή που είχαμε
και μας επανεξέλεξε το 2014. Και μπορώ να πω ότι αυτή η συνέχεια ήταν ότι αυτή η αρχή και τα χρόνια 14 με 19 σήμερα έδωσε πάλι τους καινούργιους καρπούς με αποτέλεσμα και η καινούργια Δημοτική Αρχή του Δημήτρη Τουλιανού να στις εκλογές να επικαρπωθεί αυτών όλων των θετικών και των προτερημάτων και μαζί με βέβαια όλα τα υπόλοιπα για την θεωρώ συνέχειά μου να κερδίσει τις εκλογές και να είναι η καινούργια Δημοτική Αρχή για τα επόμενα χρόνια. Θέλω να πω ότι από αυτή τη θέση που είναι σήμερα που απέρχομαι ότι μαζί με τους πανάξιους συνεργάτες μου τους οποίους θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα από αυτό το σημείο που είμαι αλλά να ευχαριστήσω και την αντιπολίτευση που τόσα χρόνια κάτσαμε μαζί γιατί όλοι μαζί αντιμετωπίσαμε τα προβλήματα της Νάξου και των μικρών νησιών. Μετά από όλα αυτά τα χρόνια, αυτά τα χρόνια της δυσκολίας, της οικονομικής κρίσης περάσαμε πολλά, περάσαμε δύσκολα, βγήκαμε όμως νικητές. Βγήκαμε νικητές και θέλω να πω ότι σήμερα απολαμβάνουμε μια Νάξο η οποία είναι μαζί με τα τέσσερα διαμάντια της, η οποία είναι ένας δήμος πρότυπο. Ένας δήμος που δεν χρωστάει, ένας δήμος που τρέχει προγράμματα. Μετά από αυτά τα 9 χρόνια λοιπόν της διοίκησης στο Δήμο, καθώς επίσης και τα 17 χρόνια που είμαι στην αυτοδιοίκηση, αποφάσισα να φύγω οικειοθελώς, να αποχωρήσω, αφήνοντάς μου χώρο σε νεότερους. Ας μην ξεχνάμε, πρέπει να σεβόμαστε ότι όταν κάθεται κανείς αρκετά χρόνια, δεν χρειάζεται να συνέχεια. Εξάλλου και οι αρχαίοι έλεγαν το ρητό ότι τριών δι μέμνηστε άρχοντας, ότι ανθρώπων άρχη, ότι κατονόμων άρχη και ότι ουκ αΐ άρχη. Δηλαδή ότι ένας που διοικεί, πρέπει να διοικεί κατά νόμων, διοικεί τους ανθρώπους να μην το ξεχνάμε λέει και ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι δεν πρέπει συνέχεια να διοικεί. Έτσι λοιπόν αποφάσισα να αποτραβηχτώ, να δώσω χώρο σε νεότερους ανθρώπους. Όλοι μαζί, η παράταξή μου, καθίσαμε κάτω, τα συνοηθήκαμε και μετά από δημοκρατική διαδικασία εξελέγει ως αρχηγός της παράταξης ο Δημήτρης Ολιανός. Της παράταξης, η οποία θα έμπαινε στον αγώνα προκειμένου να διεκδικήσει την καινούργια Δημοτική Αρχή και δόξα του Θεού και όλα στην κέρδηση. Εγώ πάντα δίπλα βέβαια και μάλιστα είναι ότι κατέβασα για το παιδί μου υποψήφιο δίπλα στο Δημήτρη. Έτσι λοιπόν, θέλοντας να πούμε στο εξής, ότι εκτός όλων τον δικό μας τη σύνεση και την τάξη που είπα προηγουμένως και τη δουλειά, θέλω να πω ότι είχαμε μία ενότητα. Και την τονίζω αυτή και την λέω και την ξαναλέω, γιατί είναι πρωτόγνωρο πράγμα αυτή η ενότητα που είχαμε όλα αυτά τα χρόνια. Πουθενά στην Ελλάδα, κανένα δημοτικό συμβούλιο στην Ελλάδα, δεν διατηρήθηκε χωρίς όπως είμαστε εμείς. Αν ψάξετε σε όλους τους δήμους, θα δείτε ότι από το Δήμαρχο έχει αποχωρήσει ένα σύμβουλος, δύο, τρεις, πέντε. Στο Δήμο Νάξου και Μικρών Κυκλάδων είχα στην παράταξή μου 16 συνεργάτες δημοτικούς συμβούλους και 41 κοινοτικούς. 57 άτομα. Και οι 57 ήταν δίπλα μου από την πρώτη μέχρι την τελευταία μέρα. Αυτή η ενότητα, αυτή η πρωτόγνωρη κατάσταση ήταν και ένα κληροδότημα, μπορώ να πω, που έδωσα στο Δημήτρη, τον Λιανό, ο οποίος κατέβασε ένα συνδυασμό με άξιους, έμπειρους ανθρώπους, τον διάνθησε με νέα πρόσωπα άξια, καταξιωμένα στην κοινωνία μας, πετυχημένα στην κοινωνία μας, έκανε μια παράταξη, πήγε στις εκλογές και τιμένα κέρδισε αυτές τις εκλογές και πέτυχε μια περηφανή νίκη. Δημήτρη, το 2010, όταν κέρδισα τις εκλογές, οι πατριώτες με υπεραθήτες μου αφιέρωσαν ένα ποίημα, ένα τετράστιχο. Θα πρέπει να το πούμε γιατί είμαστε και. Ένα τετράστιχο λοιπόν, που μέσα σε αυτό το τετράστιχο εκφραζόταν όλες οι αρχές για μια επιτυχία. Τον ανθρώπου ο οποίος πρόκειται να διοικήσει. Μου είπα λοιπόν ένα τετράστιχο το οποίο
Είχε ξαναϋποθεί στο παρελθόν, βέβαια, σε παραθήτικη εκλογή. Μου είπαν λοιπόν, και σας παρακαλώ πάρα πολύ, προσέχετε τις 5 αξίες που τονίσανε μέσα σε 4 γραμμές. Ξέρεις, λέει, το νέο αξίωμα ίντα προσόντα θέλει φρόνηση, μπέσα, υπομονή, δουλειά και γλώσσα μέλη. Αυτό λοιπόν που μου έδωσαν οι πατριώτες μου, το δίνω και στο Δημήτρη και τον συμβουλεύω να τα ακολουθήσει για τα 5, γιατί είμαι σίγουρος πως ακολουθώντας θα έχει μια σίγουρη επιτυχία. Θέλω να πω βέβαια ότι είμαι απόλυτα σίγουρος για αυτήν την επιτυχία, γιατί εκτός από το γεγονός, όπως είπα προηγουμένως, που έχει ανθρώπους οι οποίοι είναι πανάξιοι που θα τον βοηθήσουν γιατί έχουν εμπειρίες, έχουν όρεξη, ο ίδιος ο Δημήτρης Ολιανός είναι ένας άνθρωπος που στάθηκε δίπλα μου τα 9 χρόνια αυτά, πρώτος στη τάξη αντιδήμαρχός μου, με τις περισσότερες αρμοδιότητες και τα κατάφερε άριστα. Ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει την τοπική αυτοδιοίκηση πιο καλά από τον καθένα. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι καταξιωμένος κοινωνικά, οικογενειάρχης, άριστος, πετυχημένος επαγγελματίας, άνθρωπος με εμβέλεια σε όλο τον κόσμο και άνθρωπος ο οποίος τον αγαπά όλος ο κόσμος και τον σέβεται. Και καλό παιδί. Φυσικά, λοιπόν, κλείνοντας, για να συντομεύσω, θέλω λοιπόν, αποχωρώντας, να ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες μου, που όλα αυτά χρόνια ήταν δίπλα μου, και Δημήτρη, να σου ευχηθώ εκ βάθους καρδίας καλή επιτυχία και καλό ταξίδι πορεία σας. Καλούμε τον Αντιπεριφερειάρχη Κυκλάδων, κύριο Λεονταρίτη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι εκλεγμένοι στον Δήμο Νάξου και Μικρών Κυκλάδων, κυρίες και κύριοι παρευρισκόμενοι, αγαπητέ φίλε Μανώλη, πρώην Δήμαρχε, το ταξίδι αρχίζει. Το ταξίδι αρχίζει με καλό καπετάνιο, με καλό πλήρωμα και με πνεύμα ενότητος και συνεργασίας. Θέλω να πιστεύω και το πιστεύω ακράδαντα μεταξύ όλων των συμμετεχόντων στο Δημοτικό Συμβούλιο του νησιού, αλλά και με πνεύμα συνεργασίας μεταξύ των δύο βαθμών αυτοδιοίκησης, που μαζί θα ταξιδέψουμε, μαζί θα προσπεράσουμε τα όποια προβλήματα και τα όποια εμπόδια, γιατί η αυτοδιοίκηση είναι καταδικασμένη να παλεύει συνεχώς, να παλεύει νυχθημερών, να παλεύει με όλους. Να παλεύει με την καθημερινότητα και τα μικρά και μεγάλα προβλήματα των πολιτών, να συγκρούεται και να διεκδικεί από την εκάστοτε κυβέρνηση. Και ευτυχώς ή δυστυχώς, περισσότερο δυστυχώς, η κεντρική εξουσία μας έχει κληροδοτήσει και εύχομαι και ελπίζω να μην συνεχιστεί αυτό με πολλά προβλήματα. Εμείς είμαστε εδώ. Δεν τρομάζουμε, είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε όλα τα προβλήματα, γιατί έχουμε καθήκον από τη στιγμή που έχουμε τάξει τον εαυτό μας στην υπηρεσία των κοινών να τα προσπεράσουμε και να προσφέρουμε καλύτερες ημέρες στους συμπολίτες μας. Όπως προανέφερα, η συνεργασία μας είναι δεδομένη. Είναι μια συνεργασία η οποία έχει ξεκινήσει ήδη από την πρώτη θητεία μας. Μια συνεργασία η οποία έχει αποφέρει καρπούς και είμαι βέβαιος ότι σε αυτή τη θητεία, Δήμαρχε, θα δρέψουμε αυτό το οποίο σπήραμε την προηγούμενη θητεία. Γνωρίζετε όλοι ότι παρά το γεγονός δεν έχουμε αρμοδιότητα ούτε στα σχολικά συγκροτήματα, ούτε στους αθλητικούς χώρους, συναισθανόμενοι όμως την ανάγκη της νεολαίας, τις δυσκολίες του πρώτου βαθμού αυτοδιοίκησης, είμαστε δίπλα, έχουμε εντάξει την ανακατασκευή
του συνόλου σχεδόν των αθλητικών χώρων του νησιού, από την Απείρανθο μέχρι και το γήπεδο της Νάξου, στο Αγερσανή, στο Χαλκί, την επισκευή των σχολικών κτηρίων. Έχουμε παρέμβει σε έργα οδοποιίας και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Θα συνεχίσουμε να το κάνουμε όλοι μαζί και ακόμη πιο έντονα. Βεβαίως σήμερα δεν είναι μια συζήτηση απολογιστική, είναι μια συζήτηση, μια τοποθέτηση για να εκφράσουμε την χαρά μας για την έναρξη της νέας αυτοδιοικητικής περίοδου και να μεταφέρουμε το μήνυμα ελπίδας προς όλους τους πολίτες, ότι όλοι εμείς που είμαστε ταγμένοι με πρώτο και καλύτερο το Δήμο θα είμαστε δίπλα στην Άξο, δίπλα στα νησιά των Μικρών Κυκλάδων. Σε αυτό το σημείο, Δήμαρχε, να σου μεταφέρω και τον χαιρετισμό του Περιφερειάρχη και σε όλους εσάς. Σας στέλνει ένα μήνυμα ενότητος, συνεργασίας, ένα δυναμικό μήνυμα ότι η Νάξος, όπως έχει ξεκινήσει δυναμικά, θα συνεχίσει ακόμη πιο δυναμικά με τη βοήθεια όλων μας. Θα σταθούμε δίπλα στα μεγάλα θέματα. Νομίζω ότι το νησί έχει καταξιωθεί πλέον, και επιτρέψτε μου να το πω, και στην παγκόσμια τουριστική βιομηχανία, άρα οφείλουμε εμείς και να το διατηρήσουμε και να το πάμε ακόμη πιο μπροστά. Δύο μεγάλα προβλήματα που πιστεύω ότι θα πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε άμεσα σε αυτή τη θητεία. Το θέμα και του λιμανιού και του αεροδρομίου, οι δύο πύλες εισόδου, νομίζω ότι θα πρέπει να είναι στις προτεραιότητές μας από την πρώτη μέρα. Και θα συγκρουστούμε με οποιονδήποτε, με οποιοδήποτε κόστος, αρκεί να πετύχουμε την υλοποίηση αυτών των δύο έργων. Είναι έργα ζωτικής σημασίας για το νησί και για το παρόν και για το μέλλον του. Δήμαρχε, καλό ταξίδι. Στο πλοίο θα είμαστε μαζί και μαζί θα φτάσουμε στο λιμάνι της επιτυχίας. Καλή επιτυχία σε όλους. Καλούμε στο βήμα τον Αντιπεριφερειάρχη και Έπαρχο Νάξου, κύριο Γιάννη Μαργαρίτη. Και ένα σύντομο χαιρετισμό. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε Μανώλη Μαργαρίτη, κύριε Νέα Δήμαρχε Δημήτρη Λιανέ, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, φίλοι που έχουμε ξεκινήσει μαζί στην τοπική αυτοδιοίκηση 10 χρόνια πριν, όπως είπε ο Δήμαρχος, και όσοι καινούργοι τώρα ασχολείστε και θέλετε να προσφέρετε, γιατί είναι πολύ δυνατό αυτό που θέλετε να κάνετε, να στερήσετε χρόνο από την οικογένειά σας και να προσφέρετε σε αυτόν εδώ τον τόπο, όλοι μαζί με συνεργασία, όπως όλο αυτό το διάστημα, τα τελευταία χρόνια προσπαθήσαμε και βοηθήσαμε τον τόπο, έτσι θα συνεχίσουμε. Η Περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου με τον Γιώργο τον Χατζημάρκο, ο Δήμος Νάξου με τον Δημήτρη τον Λιανό, όλοι μαζί, Δημοτικοί Σύμβουλοι Συμπολίτευσης, Αντιπολίτευσης, για το καλό αυτού εδώ του τόπου. Γιατί αυτό προέχει απ' όλα. Αφήνουμε αγωνισμούς, αφήνουμε τα πάντα, η προεκλογική περίοδος τελείωσε. Αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο το καλό της Νάξου, των Μικρών Κυκλάδων, του τόπου μας. Πολύ γρήγορα, Δήμαρχε καινούργιε Δημήτρη Λιανέ, σιδεροκέφαλος. Σιδεροκέφαλα και τα στελέχη, γιατί με δυνατά στελέχη μπορεί να πας μπροστά. Και να ξέρεις, η συνεργασία θα είναι άψογη. Μαζί θα προσφέρουμε. Και όπως είπε ο Γιώργος ο Λονταρίτης, ξεκίνησε με κάποια έργα τα οποία ανεμίζουν σημασίας για τον τόπο. Ένας τόπος ο οποίος ανεβαίνει τουριστικά χρόνο με το χρόνο πολύ δυνατά, και χρειαζόμαστε υποδομές πολύ δυνατές. Βασιζόμαστε πάνω σου σε μελέτες. Εμείς είμαστε εδώ σε χρηματοδοτήσεις. Μαζί. Να είστε καλά. Ο λόγος πλέον στο νέο Δήμαρχο Νάξου και Μικρών Κυκλάδων, Δημήτρη Λιανό. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, κύριοι Αντιπεριφερειάρχες, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Η σημερινή ημέρα και η τελετή ορκωμοσίας αποτελεί το επιστέγασμα της κορυφαίας δημοκρατικής διαδικασίας, δηλαδή της εκλογικής διαδικασίας που πραγματοποιήθηκε στις 26 Μαΐου
και επαναλήφθηκε στις 2 Ιουνίου για την ανάδειξη της νέας Δημοτικής Αρχής. Οι Δημότες μας έδωσαν σαφή και καθαρή εντολή, επιλέγοντας τους 116 εκπροσώπους τους για τα επόμενα 4 χρόνια, οι οποίοι καλούμαστε να διαχειριστούμε με χρηστή διοίκηση, με ήθος, ευσυνειδησία και αποτελεσματικότητα τα τοπικά ζητήματα των 5 νησιών μας. Στην προσπάθεια αυτή εμείς, οι 116, έχουμε χρέος απέναντι στους δημότες μας και στην ιστορία του Δήμου μας να υπηρετήσουμε τους νόμους και τους θεσμούς προκειμένου να οδηγήσουμε τον τόπο μας στην ανάπτυξη και την ευημερία. Για την πρόοδο της κοινωνίας μας οφείλουμε να παραμερίσουμε τους εγωισμούς, την ιδιοτέλεια και τις προσωπικές φιλοδοξίες και όλοι μαζί με συμμετοχικές διαδικασίες, με δημοκρατικές αποφάσεις να προτάξουμε το δημόσιο συμφέρον. Καθοριστικός παράγοντας για την ανάπτυξη και τη συνεχή βελτίωση της ποιότητας ζωής των πολιτών αποτελεί η εύρυθμη και αποτελεσματική λειτουργία των δομών του Δήμου. Καλούμαστε να στελεχώσουμε και να εξυγχρονίσουμε τις δομές του, προκειμένου να προσφέρουν αποτελεσματικές υπηρεσίες σε όλη την επικράτεια του Δήμου Νάξου και Μικρών Κυκλάδων. Εκτός όμως από τον εξυγχρονισμό των δομών και στο πλαίσιο της νησιωτικότητας, της επικουρικότητας και της εγκύτητας, εμείς που υπηρετούμε τον πρώτο βαθμό της τοπικής αυτοδιοίκησης, είναι επιτακτική ανάγκη να διεκδικήσουμε θεσμικές αλλαγές για την αναβάθμιση του ρόλου μας. Με μαχητικότητα θα διεκδικήσουμε να εναρμονιστούν και να εφαρμοστούν οι συνταγματικές επιταγές, τις οποίες προβλέπει το 101 και 102 άρθρο του Συντάγματος, καθώς και το Ευρωπαϊκό Δίκαιο, προκειμένου να αναβαθμιστεί ο ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης. Κυρίες και κύριοι, τα προβλήματα είναι κοινά και γνωστά. Μπορούν όμως να επιληθούν. Για να επιληθούν χρειάζεται πολιτική βούληση, τήρηση της νομοθεσίας και των διαδικασιών και κοινωνική συνένεση, την οποία θα επιδιώκουμε σε κάθε λύση. Το Δημαρχείο είναι το σπίτι του κάθε Δημότη. Γι' αυτό οι πόρτες θα είναι πάντα ανοιχτές σε όλους τους συμπολίτες μας. Όχι μόνο για την επίλυση των προβλημάτων, αλλά και για την κατάθεση προτάσεων και δημιουργικών ιδεών προς όφελος του τόπου μας. Κύριε Χατζιανδρέου, κύριε Βρούτσι, κύριε Κορέ, σας καλώ να είστε παρόντες και να έχετε ενεργή συμμετοχή σε όλα τα θεσμικά όργανα του Δήμου, ώστε η λήψη των αποφάσεων να είναι συμμετοχική και οι λύσεις αποτελεσματικότερες. Γιατί ενωμένοι μπορούμε και θέλουμε ο τόπος να πάει μπροστά. Ως πρώτος πολίτης του Δήμου μας, όπως με όρισε η λαϊκή εντολή σας, σεβόμενος στους θεσμούς και αφουγκραζόμενος στην κοινωνία, θα παραμείνω στη διάθεση και στην υπηρεσία των πολιτών, βάζοντας πάντα τον πήχη ψηλά, όπως έπρατα όλα αυτά τα χρόνια, στην προσωπική, επαγγελματική και πολιτική μου ζωή. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους μέχρι τώρα συνοδοιπόρους και συνεργάτες μου και ιδιαίτερα το Δήμαρχο Μανώλη Μαργαρίτη. Για την αγαστή συνεργασία και την εμπιστοσύνη που μου έδειξε όλα αυτά τα χρόνια. Επίσης, ευχαριστώ και όλο το προσωπικό του Δήμου για την ανταπόκρισή τους στο δύσκολο έργο. Γεγονός που με κάνει αισιόδοξο για μια πιο παραγωγική συνεργασία. Τέλος, θα ήθελα δημόσια
Και προκαταβολικά να ευχαριστήσω τη σύζυγό μου, τα παιδιά μου, τους γονείς μου, την αδερφή μου. Όχι μόνο για την υποστήριξή τους και την υπομονή τους, αλλά κυρίως γιατί η λαϊκή εντολή που μου δόθηκε απαιτεί χρόνο, τον οποίο αναπόφευκτα θα στερήσω από όλα τα αγαπημένα μου πρόσωπα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλούμε στο βήμα τον επικεφαλής της Μίζωνος Αντιπολίτευσης, κύριο Λεωνάρδου Χατζιανδρέου, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Σεβασμιότατε, αγαπητοί και σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, κύριε νέε Δήμαρχε της πόλεως Νάξου, της νήσου Νάξου και των Μικρών Κυκλάδων, αγαπητοί συνάδελφοι της αυτοδιοίκησης πρώτου και δευτέρου βαθμού, αγαπητές και αγαπητοί συναδέλφισες του Κοινοτικού Συμβουλίου, γιατί έχουμε σήμερα εδώ μαζί σημαντικούς ανθρώπους που θα υπηρετήσουν το ρόλο των Κοινοτικών Συμβουλίων. Και μην το ξεχνάμε αυτό. Θα ήθελα καταρχήν να πω ένα ευχαριστώ σε όλους όσους από την πλευρά τη δική μας στήριξαν αυτή την προσπάθειά μας. Θέλω επίσης να διαβεβαιώσω τους πάντες και εσάς κύριε Δήμαρχε, ότι σε ό,τι αφορά τουλάχιστον εμένα και την παράταξή μας, εμείς θα είμαστε στο πλευρό σας για να ασκήσουμε μία επικοδομητική και σοβαρή αντιπολίτευση στο βαθμό και στο μέτρο που έτσι ορίζει ο νόμος και το Σύνταγμα και που βέβαια και εσείς, είπατε και προηγουμένως στην ομιλία σας, μας καλείτε να βάλουμε ένα χέρι βοηθείας, το λέω με δικά μου λόγια, σε αυτήν εδώ την καινούργια προσπάθεια. Δεν θα κάνω κριτική, τα είπαμε στην προεκλογική περίοδο, τι έγινε και τι δεν έγινε. Αυτό που πρέπει να ξέρετε είναι ότι έχουμε αργήσει πολύ. Έχουμε αργήσει πολύ, άρα οι ρυθμοί από εδώ και πέρα πρέπει να είναι πάρα πολύ εντατικοί. Εμείς σαν αντιπολίτευση ερχόμαστε σήμερα σε αυτήν εδώ τη διαδικασία της ορκωμοσίας με ένα σοβαρό τραυματισμό. Ο σοβαρός αυτός τραυματισμός είναι από αυτά που συνέβησαν με τις νομοθετικές ρυθμίσεις πριν 20 μέρες που μας στέρισε τη δυνατότητα κυβερνητικά να έχουμε τους προέδρους της χώρας του Σαγκριού, να έχουμε άλλους εκπροσώπους που ο λαός τους είχε εκλέξει και με νομοθετική ρύθμιση δεν έχουμε τη δυνατότητα να ασκήσουν τα καθήκοντά τους. Αυτό θα πρέπει να το λάβετε σοβαρά υπόψη, διότι εδώ πέρα έχει έρθει μια ανισορροπία στο σύστημα της λαϊκής βούλησης και της εφαρμογής που γίνεται σήμερα. Το λέω αυτό γιατί υπάρχει ένα σοβαρό ζήτημα δημοκρατίας και συσχετισμού των δυνάμεων αυτών που ο λαός εξέλεξε με αυτούς που θα ασκήσουν μία διοίκηση. Και λέω ειδικά για τη χώρα της Νάξου, γιατί η χώρα της Νάξου μαζί με τα υπόλοιπα χωριά, το Σαγκρί κλπ. Αποτελούν το 50% του πληθυσμού. Και εμείς θα είχαμε τους προέδρους η αντιπολίτευση και δεν τους έχουμε. Αυτό σας, κύριε Δήμαρχε, σας δίνει ένα πρόσθετο βάρος. Πρέπει να ισορροπήσετε αυτό το σύστημα. Στο βαθμό που θέλετε, εμείς είναι πρόθεσή μας, τουλάχιστον ό,τι με αφορά εμένα, να βάλουμε πλάτη στην επίλυση των σοβαρών προβλημάτων, αλλά και της καθημερινότητας του Δήμου. Γι' αυτό είμαι εδώ, για να βάλω πλάτη να βοηθήσω με τη γνώση και την εμπειρία μου στην επίλυση των πολλών μικρών και
μεγάλων ζητημάτων που έχει όχι μόνο η Νάξος, αλλά και τα αγαπημένα μας τέσσερα μικρά νησιά των Μικρών Κυκλάδων. Εγώ θα σας ευχηθώ, κύριε Δήμαρχε, καλή δύναμη και καλή επιτυχία. Και περιμένω από σας, γιατί εσείς είστε αυτός που έχετε τον πρώτο λόγο. Περιμένω από σας και τη διοίκηση τη δική σας να δώσει εκείνη την κατεύθυνση στην αντιπολίτευση για τη στήριξη που θέλετε από μας. Εύχομαι σε όλους καλή δύναμη και καλή επιτυχία για το καλό όλων των κατοίκων των νησιών μας και για τα ίδια μας τα νησιά και τη διαφύλαξη του περιβάλλοντος τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλούμε στο βήμα τον επικεφαλής της αντιπολίτευσης, τον κύριο Βασίλη Βρούτση. Καλημέρα σε όλους, σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, απερχόμενε δήμαρχε κύριε Μαργαρίτη, ορκισθέντα δήμαρχε κύριε Λιανέ, κύριε αντιπεριφερειάρχες, κύριε διοικητή της αστυνομίας, είστε εδώ, κύριε Χατζιαδρέου, πρώην βουλευτή, πρώην δήμαρχο Αγίας Παρασκευής, συνάδελφε. Σήμερα είναι μία μέρα ιερή. Είναι η μέρα κατά την οποία όσοι συμμετείχαμε και επετύχαμε στην εκλογική διαδικασία, ορκιζόμαστε να κάνουμε τι άλλο από το να υπερασπιστούμε το συμφέρον της πατρίδας, της ιδιαίτερης πατρίδας, των ανθρώπων της, αλλά ακόμα και του περιβάλλοντος, του οικιστικού και φυσικού περιβάλλοντος. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή, και για να μην κουράσω, θα πρέπει να αφήσουμε πίσω για όσα ορκιστήκαμε πριν τις εκλογές ή υποσχεθήκαμε πριν τις εκλογές και να τιμήσουμε για όλη την τετραετία που θα έρθει αυτόν ακριβώς τον όρκο τον οποίο δώσαμε. Είναι κάτι το οποίο το ζητώ και από τον εαυτό μου και από τους ανθρώπους της παράταξής μας, αλλά και από όλους. Είμαστε δεκτικοί και πρόθυμοι σε κάθε είδους συνεργασία αν πραγματικά διαπιστώσουμε ότι όλοι τιμάτε αυτό τον όρκο. Για να φτάσουμε όμως στο σημείο να το διαπιστώσουμε αυτό, θα πρέπει να κάτσουμε και να συζητήσουμε για αυτό το κοινό καλό για το οποίο μιλάμε όλοι. Γιατί όλοι μιλάμε για ένα κοινό καλό, αλλά τελικά ο καθένας το βλέπει λίγο διαφορετικά μάλλον. Και ίσως αυτό που θα πρέπει να κάνουμε, κύριε Δήμαρχε, στο αμέσως επόμενο διάστημα, είναι να κάτσουμε να συζητήσουμε για αυτό το κοινό καλό, για αυτό το κοινό συμφέρον. Ποιο είναι αυτό. Και μετά όλα θα μπορούν να μπουν σε μία σειρά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και για τον λόγο που μου δώσατε στη διαδικασία. Εύχομαι καλή δύναμη σε όλους και καλό υπόλοιπο Κυριακής. Καλούμε τον επικεφαλής της Ελλάσσονος Μειοψηφίας, τον κύριο Γιάννη Κορέ. Καλημέρα σας. Ως Λαϊκή Συσπήρωση, όλα αυτά τα χρόνια και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο και έξω από αυτό, αγωνιζόμαστε για την υπεράσπιση των λαϊκών συμφερόντων. Στον ίδιο δρόμο θα βαδίσουμε και αυτή τη δημοτική περίοδο. Θα παλέψουμε ώστε πραγματικά να λυθούν όλα τα προβλήματα της καθημερινότητας, ώστε να λυθούν, να καλυτερέψουν οι συνθήκες διαβίωσης των εργαζομένων, των αυτοαπασχολούμενων, των αγροτών, της νεολαίας μας, να καλυτερέψουν οι συνθήκες διαβίωσης όλων των κατοίκων και να μπουν οι βάσεις και να διεκδικήσουμε υποδομές που πραγματικά θα διασφαλίζουν την υγεία των κατοίκων και θα οδηγούν σε μία ανάπτυξη που θα είναι για τους πολλούς και όχι για τους λίγους. Αν η καινούργια Δημοτική Αρχή, και το ευχόμαστε, κινηθεί σε αυτή τη λογική, θα μας βρει συμπαραστάτες στο έργο της. Αλλιώς θα είμαστε απέναντι. Πάντα βέβαια με γνώμονα την υπεράσπιση των λαϊκών συμφερόντων. Να ευχηθώ κι εγώ καλή δύναμη, καλή δημοτική περίοδο. Ευχαριστώ πολύ. Σε αυτό το σημείο καλούμε τον νέο Δήμαρχο, τον Δημήτρη Λιανό, να υπογράψει το πρωτόκολλο ορκομοσίας
και ακολουθούν οι αρχηγοί των παρατάξεων. Ο κύριος Λεωνάρδος Χατζιανδρίου, παρακαλώ. Παρακαλώ τον κύριο Βασίλη Βρούτση. Παρακαλώ τον κύριο Γιάννη Κορέ. Οι δημοτικοί σύμβουλοι από τις μικρές Κυκλάδες, κάποιοι αποχώρησαν γιατί το πλοίο της γραμμής έφτασε νωρίς. Καλούμε τον κύριο Πράσινο Δημήτρη. Είναι εδώ. Ο κύριος Γαβαλάς Ιωάννης από την Ηρακλιά, νομίζω αποχώρησε. Εδώ είναι. Έχει υπογράψει βεβαίως. Ο κύριος Ταγκουλής Ιωάννης, τους αναφέρω όμως για να τους ακούσουμε. Από τη Σκηνούσα ο κύριος Νομικός Νικόλαος. Είναι εδώ, παρακαλώ να έρθει. Ο πρόεδρος της κοινότητας Δονούσας, κύριος Σιγάλας Χρήστος, είναι εδώ. Να ετοιμάζεται ο κύριος Γαβαλάς Δημήτριος από την κοινότητα Ηρακλιάς, ο πρόεδρος. Έχει φύγει.
Ο κύριος Κοβέρος Αντώνιος από την κοινότητα των Φωνησίων έχει αποχωρήσει και ο κύριος Κοβέρος Σταμάτης από την κοινότητα Σχοινού, σας παρακαλώ. Οι σύμβουλοι της κοινότητας Κφωνησίων, Πρασίνου Εκατερίνη, Πλατής Παναγιώτης, Σιμιγδαλάς Ιωάννης, Λουδάρος Ελευθέριος. Ακολουθούν οι δημοτικοί σύμβουλοι. Παρακαλώ τον κύριο Σιδερή Νικόλαο. Να ετοιμάζεται ο κύριος Μανιός Δημήτριος. Κύριος Δημήτρης Μανιός. Ο κύριος Αρφανός Ηλίας ακολουθεί. Ο κύριος Αρφανός. Ο κύριος Πολυκρέτης Εμμανουήλη, παρακαλώ. Ο κύριος Φώτιος Μαυρομάτης ακολουθεί. Παρακαλώ, ο κύριος Μαυρομάτης. Κατόπιν ο κύριος Παντελιάς. Ο κύριος Παντελιάς Βαγγέλης. Ο κύριος Κατσαράς Ευάγγελος ακολουθεί. Παρακαλώ, κύριε Κατσαρά, ελάτε. Ο κύριος Βαθρακοκύλης Νίκος να ετοιμάζεται. Κύριε Βαθρακοκύλη. Η κυρία Μαργαρίτη Παρασκευή. Ο κύριος Τσολάκης Γιάννης ακολουθεί. Να ετοιμάζεται ο κύριος Κορακίτης Εμμανουήλ. Κύριος Κορακίτης. Ο κύριος Μανδυλάρας Γεώργιος, παρακαλώ. Ο κύριος Μανδυλάρας. Ο κύριος Πιταράς Αντώνιος.
ο κύριος Μαράκης Ιωάννης. Ο κύριος Κάρλοβιτς Νικόλαος. Ακολουθεί ο κύριος Μπερτσιάς. Ο κύριος Μπερτσιάς Αθανάσιος. Ο κύριος Βάβουλας Εμμανουήλ. Ο κύριος Βάβουλας. Ο κύριος Μαράκης Ιωάννης, του Βασιλείου. Ο κύριος Βασαλάκης Αντώνιος. Η κυρία Φωτάκογλου Εκατερίνη. Ακολουθεί ο πρόεδρος της κοινότητας του Αγίου Αρσενίου, κύριος Σέργης Γρηγόριος. Να ετοιμάζεται ο πρόεδρος της κοινότητας Απειράθου. Ο κύριος Αυγερινός Εμμανουήλ, ο πρόεδρος της κοινότητας Απειράθου, παρακαλώ. Ο πρόεδρος της Βίβλου να ετοιμάζεται. Ο κύριος Κάρκος Σπυρίδων, πρόεδρος της Βίβλου. Ο κύριος Σάβας Στυλιανός, πρόεδρος κοινότητας Γαλανάδου. Ο κύριος Γεωργιλάκης Ιωάννης, πρόεδρος κοινότητας Γαλήνης. Ακολουθεί ο πρόεδρος της κοινότητας Γλινάδου, κύριος Σέργης Ιωάννης. Κύριε Σέργη. Ο πρόεδρος της κοινότητας Δαμαριώνα, κύριος Κωνσταντίνος Ομαρίπας, ακολουθεί. Είναι εδώ ο πρόεδρος της κοινότητας Δαμαριώνα. Ο κύριος Βάσιλας από το Δανακόν ετοιμάζεται. Ο κύριος Βάσιλας Εμμανουήλ, πρόεδρος κοινότητας Δανακού.
Ναι, ναι. Ο Πρόεδρος Κοινότητας Αγκαρών, παρακαλώ, ο κύριος Λιανός Παράσχος. Ο Πρόεδρος Κεραμωτής να ακολουθήσει. Ο Πρόεδρος της Κεραμωτής, κύριος Φακίνος Εμμανουήλ. Ο Πρόεδρος του Κινηδάρου, παρακαλώ. Ο Πρόεδρος του Κινηδάρου, Κωνσταντίνος Κλουβάτος. Ο Πρόεδρος Κοινότητας Κορονίδος. Ο Πρόεδρος Κοινότητας Κορονίδος, Αλιμπέρτης Αντώνιος. Ο Πρόεδρος Κοινότητας Κορώνου να έρχεται. Ο Πρόεδρος της Κοινότητας Κορώνου, κύριος Κωνσταντάκης Ιωάννης. Ο Πρόεδρος της Κοινότητας Μελάνων. Ο Πρόεδρος Κοινότητας Μελάνων, κύριος Βερίκοκος Ευάγγελος. Από τη μέση, παρακαλώ, να ακολουθήσει. Ο Πρόεδρος της Κοινότητας Μέσης, κύριος Κουτσοκέρης Νικήτας. Από την Μονή, να ετοιμαζόμαστε. Ο Πρόεδρος Κοινότητας Μονής, κύριος Λεγάκης Αντώνιος. Ο Πρόεδρος Κοινότητας Νάξου. Ο Πρόεδρος της Κοινότητας Νάξου, κύριος Ευθύμιος Μαυρογιάννης. Ακολουθεί ο Πρόεδρος Κοινότητας Ποταμιάς. Ο Πρόεδρος Κοινότητας Ποταμιάς, κύριος Ναυπλιώτης Ιάκωβος. Ο Πρόεδρος της Κοινότητας Σαγκρίου ακολουθεί, κύριος Μανιός Μιχαήλ. Ακολουθεί η Κοινότητα Σκαδού. Ο κύριος Πάσουλας Μιχαήλ, πρόεδρος Κοινότητας Σκαδού. Από την Κοινότητα Φιλωτίου. Ο πρόεδρος της Κοινότητας Φιλωτίου, κύριος Βασίλειος Κρασάς. Η πρόεδρος Κοινότητας Χαλκίου, κυρία Μάκαρη Ευδοξία. Η σύμβουλη. Καλωρίζει και όλοι. Οι σύμβουλοι της Κοινότητας του Αγίου Αρσενίου, παρακαλώ να έρθουν.
κύριος Ζώρος Αριστίδης, κύριος Βελώνης Νεκτάριος, κύριος Κάβουρας Γεώργιος και κύριος Καρεγλάς Εμμανουήλ. Ακολουθούν οι σύμβουλοι της κοινότητας Απειράνθου να ετοιμάζονται. Οι σύμβουλοι κοινότητας Απειράνθου, Ζαζάνης Κωνσταντίνος, Σοηλές Εμμανουήλ, Γρατσίας Εμμανουήλ, Μπαρδάνη Γαλήνη. Ακολουθούν οι σύμβουλοι της κοινότητας Βίβλου. Οι σύμβουλοι της κοινότητας Βίβλου, Μάλαμα Ιωάννα, Λαγογιάννης Δημήτριος, Σοφικίτης Αντώνιος, Αρτσάνος Μιχαήλ. Από την κοινότητα Γαλανάδου, παρακαλώ. Τέλος τα ορεινά χωριά. Από την κοινότητα Γαλανάδου, ο κύριος Βατρακοκύλης Ιωάννης, ο κύριος Ναυπλιώτης Γεώργιος, ο κύριος Βατρακοκύλης Τηλιανός και ο κύριος Βατρακοκύλης Μιχαήλ. Από την κοινότητα Γλινάδου να ετοιμάζονται. Από την κοινότητα Γλινάδου, ο κύριος Δημητροκάλης Φραγκίσκος, η κυρία Βαρικόκου Κυριακή. Ο κύριος Βερνίκος Φραγκίσκος και ο κύριος Δημητροκάλης Νικόλαο. Από την κοινότητα Δαμαριώνα, παρακαλώ. Οι σύμβουλοι της κοινότητας Δαμαριώνα, κύριος Προμπονάς Στέφανος, κύριος Βάβουλας Τηλιανός, κύριος Δέτσε Μανουήλ και κύριος Ανομερίτης Τηλιανός, παρακαλώ να έρθουν. Ακολουθεί η κοινότητα Κινηδάρου.
Οι σύμβουλοι της κοινότητας Κινηδάρου. Τσελέντης Κωνσταντίνος, Τσελέντη Νικολέτα, Καρποντίνης Κωνσταντίνος, Τσελέντη Φλόρα. Λίγο ησυχία παρακαλώ. Από την κοινότητα Κορονίδας να ετοιμάζονται. Από την κοινότητα Κορονίδας ο κύριος Χωριανόπουλος Αντώνιος, ο κύριος Σουσούνης Κωνσταντίνος, ο κύριος Βιτζιλέος Ιωάννης και ο κύριος Κορές Δημήτριος. Ακολουθεί η κοινότητα Κορώνου. Η κυρία από την κοινότητα Κορώνου, η κυρία Επταημέρου Σταμάτα, ο κύριος Μελισσουργός Δημήτριος, ο κύριος Χουζούρης Νικόλαος, η κυρία Μαρίνα Μαγκιόρου. Οι σύμβουλοι κοινότητας Κουφονησίων είναι εδώ. Από την κοινότητα Μελάνων, ο κύριος Βασιλάκης Ευάγγελος, η κυρία Βασιλάκη Δέσποινα, ο κύριος Ξενάκης Γεώργιος και ο κύριος Ανευλαβής Νικόλαος. Οι σύμβουλοι της κοινότητας Νάξου να ετοιμάζονται. Από την κοινότητα Νάξου ο κύριος Γιαννάκης Γεώργιος, ο κύριος Κληρονόμος Βασίλειος, ο κύριος Χουζούρης Νικόλαος, η κυρία Περάκη Γεωργία, ο κύριος Φραντζέσκος Δημήτριος, ο κύριος Εμμανουήλ Βασαλάκης. Από την κοινότητα Σαγκρίου να ετοιμάζονται. Από την κοινότητα Σαγκρίου, ο κύριος Στρατούρης Στέφανος, ο κύριος Κορδιαλός Τηλιανός, ο κύριος Κουλούδης Ιωάννης και ο κύριος Γεώργιος Κουμερτάς.
Από την κοινότητα Φιλωτίου, ο κύριος Μανιός Χαρίλαος, κυρία Βρούτζε Κατερίνη, κύριος Βασιλάκης Κωνσταντίνος και η κυρία Βάσιλα Ειρήνη. Από την κοινότητα Χαλκίου να ετοιμάζονται. Από την κοινότητα Χαλκίου, ο κύριος Βλασερός Νικόλαος, ο κύριος Παραράς Εμμανουήλ, ο κύριος Σαλτερής Αντώνιος και ο κύριος Σαλτερής Νικόλαος. Ευχόμαστε στο νέο Δήμαρχο, στο νέο Δημοτικό Συμβούλιο, στους Προέδρους των Κοινοτήτων και στα τοπικά συμβούλια να έχουν υγεία, την κρίση να παίρνουν σωστές αποφάσεις για τον τόπο μας, γιατί μας αφορά όλους. Ευχόμαστε πάντα οι δημότες να βρίσκονται στο πλευρό των αιρετών και στις αποφάσεις τους για να βοηθούν στη σωστή κρίση και στη σωστή χάραξη του Δήμου μας. Τους ευχόμαστε να είναι πάντα γεροί, να έχουν πάντα την ικανότητα και την δύναμη να δίνουν τον προσωπικό τους χρόνο, το χρόνο που θα έδιναν στις οικογένειές τους για το δικό μας καλό. Γι' αυτό και εμείς τους οφείλουμε τη στήριξή μας και τη βοήθειά μας όπου μπορούμε. Δήμαρχε Δημήτρη Λιανέ, εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να έχεις μια λαμπρή πορεία και μαζί με όλο το Δημοτικό Συμβούλιο να παραδώσεις ένα Δήμο εξαιρετικό, ένα Δήμο όπως όλοι τον θέλουμε και να βάλεις τις βάσεις για όσα έργα χρειαζόμαστε. Να είστε όλοι καλά, σας ευχαριστούμε που μας τιμήσατε και ήσασταν σήμερα εδώ. Καλή δύναμη σε όλους. Παρακαλώ όσους από τα τοπικά συμβούλια δεν ήταν παρόντες να ενημερωθούν ώστε μέχρι τις 31 του Αυγούστου να έχουν περάσει από το Δήμο και να υπογράψουν τα πρακτικά. Επίσης παρακαλούμε τους Προέδρους των Κοινοτήτων να παραλάβουν τον φάκελό τους βγαίνοντας από το Δημοτικό Θέατρο, να παραλάβουν το φάκελό τους.